περισσότερες πέτρες δείχνουν ότι έχουν προέρθει από θάλασσα. Δηλαδή, πώς το δείχνει? Από τα σημάδια που έχουν πάνω τους. Παράδειγμα, εκείνες εκεί πίσω, Ναι. όλες φαίνονται εκείνοι ότι έχει νερά από θάλασσα ή κάτω. Οι περισσότερες έχουν. Αφού ήταν τα νησιά, όπως εκείνη, Ναι. φαίνονται. Δηλαδή αυτές τις πέτρες εσείς τις βρήκατε εδώ ή τις φέρατε εδώ? Εδώ τις βρήκαμε. Από εδώ τις μαζέψαμε τριγύρω. Αλλά και στην κορφή του βουνού έχει. Δηλαδή και πάνω εκεί που είναι οι κεραίες, γενικότερα σε όλα τα βουνά, οι πέτρες έχουν βγει από τη θάλασσα. Τα βουνά έχουν σηκωθεί μέσα από τη θάλασσα. Η πέτρα, όταν τη χτίσει, ιδίως εδώ που έχουν βγάλει διόροφα σπίτια πάνω με χώμα, με πυλό χτισμένο αυτό πράγμα. Αλλά τι γίνεται, είναι χτιστάτες όμως οι άνθρωποι. Δεν έχει πέτρα ορθιά. Έμπαινε η πέτρα έτσι, φέρει με φάτσα και πέρασε μέσα. Η άλλη πέτρα που θα έμενε δίπλα έπρεπε να σταυρώσει μια έτσι μια στην άλλη δίπλα. Κατάλαβες. Και έτσι δώσαν πάνω. Αλλιώς πώς θα βάζουν τα σπίτια. Τα περισσότερα μέσα στο χωριό που είναι διόροφα φέρει, ισόγειο και πάνω άλλο. Τόσο βάρος αυτό το πράγμα να πούμε, πρέπει να χτιστεί καλά. Είχε ειδικούς χτιστάδες. Άμα δεν ήταν καλά χτισμένο και με χώμα, όχι με αυτά και τέτοια, με χώμα. Ώστε με μπινιά εντάξει. Αλλά με χώμα, με λάσπη, και άμα βρήκε πολύ να μην μπορούσε να το φέρει κάτω. Άμα το πιάνει, άμα δεν το έχει απ' έξω, σκλιγωμένο που λένε. Σκλιγωμένο. Όχι σουβάτισμένο, σκλιγωμένο. Και μετά μια πέτρα με την άλλη, όπου είχε ρογμή, τη γεμίζα μέσα με το σκλιβώναν, έτσι το λέγανε, την κλείναν την τρύπα αυτή, η ρογμή αυτή, με μπινιά, με ασβέστη και πορσελάνη. Πορσελάνη. Κατάλαβες, γιατί αν μην πέρα το νερό, αν παράμε στο νερό στο χώμα, θα πέσει το σπίτι. Θα πέσει, θα φουσκώσει, ναι. Στο μικρό χωριό είναι χτισμένα έτσι τα σπίτια ή και εδώ? Και εδώ έχει πολλά τέτοια χτισμένα. Πάρα πολλά. Λίγα είναι τα σπίτια που είναι με μπινιά εδώ πέρα. Πολύ λίγα. Από ό,τι ξέρω εγώ είναι λίγα τα σπίτια. Μα να αριθμούν, ξέρω εγώ, καμιά δεκαριά. Αυτά που ξέρω δηλαδή εγώ και αυτό να μου. Τα άλλα είναι με λάσπη, με πυλό. Και άμα διαλέγει και πάντοτε το χώμα τα αργυλώδη, γιατί η άργυλος είναι καλό υλικό φέρπι να μου, αυτά βαστούσαν πιο πολύ. Αλλά άμα ήταν χώμα κοινό και τέτοιο να πούμε που είναι ξεροτράγαλο, ήθελε προσοχή μεγάλη. Και δεν μπορεί να βάλει τίποτα άλλο υλικό μέσα. Στη λάσπη θα βάλει. Ασβέστη πάει χαμένο και το τσιμέντο χαμένο πάει. Στο χώμα μέσα. Δεν πάει. Αυτά είναι πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πάνω εκεί έχει πάει, στη Βεδετά. Ναι, στο Ιταλικό εκεί πάνω παρατηρητήριο. έχει μοσαϊκό χτισμένο και έχει και τις απίθανες γωνίες, αν τις πρόσεξες. Ναι. Είδες πώς έχουν πελεκυμένες. Ναι. Οι γωνίες έτσι όπως είναι όλες στρογγύλες, πελεκυμένες. Ναι. Αυτό οι Ιταλοί το κάνανε. Οι δικοί μας το χτίσανε, οι Ιταλοί το χτίσανε, τελείωσε αλλά τεχνίτες ντόπιοι το χτίσανε. Ναι, βέβαια, εργατιά, όλος ο κόσμος, επίταξη, κατοχή ήταν τότε. Τελείωσε το 38-39 και το 44, μετά τον πόλεμο αμέσως, αυτά είχαν καταστραφεί όλα, τα είχαν ρημάξει. Λέμε για μεγάλες εγκαταστάσεις πάνω, πολύ μεγάλες. Πάντως είναι σε πολύ καλή κατάσταση, διατηρείται... Δεν πατενεί τόσο καλά χτισμένο και νομίζω είναι με μπινιά εκείνο χτισμένο, με πορσελάνη και ασβέστη. Όταν ξαναπάω θα το προσέξω. Αν το προσέξει, φαίνεται. Και έχει και μοσαϊκό... Ναι, έχει ορισμένα που είναι μοσαϊκό. Έχει πέτρα δηλαδή που είναι με αυτόν τον τρόπο χτισμένη. Ναι, χωρίς μπινιά μέσα. Ναι, χωρίς χαλίκι. Δεν βλέπεις απ' έξω το χαλίκι σπίτι. Είναι πέτρα σκέτη, έτσι όπως είναι. Οι άλλοι που θα μπαίνουν πάνω πρέπει να πελεκυθεί τρίγωνο και να σφινώσει μέσα. Αυτό είναι το μοσαϊκό που λένε. Οι ξεροτιές είναι σχεδόν ανάλογα το πέτρωμα που έχουν στις περιοχές. Παράδειγμα, ας πούμε, στην Ικαρία έχουν πολύ ίσκιες πέτρες, τετραγωνισμένες, οπότε οι ξερολιθιές τους είναι, βλέπεις, ομοιόμορφες τετραγωνισμένες πέτρες. Οπότε δεν είναι μόνο θέμα του τεχνίτη. Όχι, είναι και του πετρώματος. Ξεκινάμε από το πέτρωμα πρώτα, όχι του τεχνίτη. Είναι θέμα πετρώματος, τι πέτρα θα σου δώσει η περιοχή για να χτίσεις ανάλογα. Οπότε εδώ έχουμε την γκρίζα αυτή εδώ, την κόκκινη, ναι. Και μαύρες ηφαιστειακές, που είναι πιο σκληρές. Οι ηφαιστειακές είναι πιο σκληρές. Είναι πιο σκληρές. Μπορεί να ανοίξουν, παράδειγμα, αυτές οι πέτρες, εδώ οι γκρι, δουλεύονται πιο εύκολα στο ίσιωμά τους.
Δηλαδή, όταν θες να τετραγωνίσεις μια πέτρα, να κάνεις μια γωνία, είναι πιο εύκολες αυτές εδώ. Γιατί ανοίγουν ίσια όταν τις κόψεις και μπορείς να βγάλεις γωνιές. Ως παράδειγμα, ναι, αυτή είναι εδώ. Δηλαδή, όταν έσπασε αυτή η πέτρα, κόπηκε σχεδόν ομοιόμορφα. Οπότε, από αυτήν εδώ μπορούμε να βγάλουμε μια γωνία με το μικρό σφυράκι πελεκά με αυτά για να ισιώσει. Οπότε αυτές οι γκρι είναι πιο συνηθισμένες. Ναι, Και οι κόκκινες είναι πιο εύκολες γιατί είναι πιο μαλακές. είναι πιο μαλακές, αλλά δεν τις συστήνουμε για χτίσιμο συμπαγές. Γιατί δεν είναι δυνατό πέτρωμα. Ναι. Πάντα βγάζουμε μία όψη, για να έχει μία ωραία όψη η πέτρα. Δηλαδή, εγώ προσωπικά δεν τις πελεκάω τις πέτρες, να τις χαλάσω. Δηλαδή, ό,τι όψη μου δίνει, αυτήν θα βάλω. Φαίνονται όλες οι πέτρες ότι είναι αχτύπητες. Και σε κανονικό χτίσιμο, το πρότιμο αυτό, να φαίνεται η όψη της πέτρας. Να δίνει την ομορφιά, τη φυσική και Και όχι... την πελεκάς από τη μέσα πλευρά. Ναι, όπου χρειαστεί να Όπου χρειαστεί καθίσει, να κάτσει. όπου χρειαστεί να καθίσει. Εδώ είχαμε τον Παναγιώτη του Παπαντονίου, Τον παππού του Παναγιώτη. Παναγιώτη, καλός μάστορας. Είχαμε και ορισμένους σχολαστές που χτίζαν και μοσαϊκό και άμα δουλεύαμε στον δρόμο της Πλάκας και πήγαμε τα γεφύρια, αν προσέξεις ορισμένα μέρη, ήταν ορισμένοι που ήταν σχολαστικοί και χτίζανε, άλλοι χτίζανε σειρά, πήγαινε αυτός πελικούσε πέτρα και δεν χτίζε μοσαϊκό. Είχε καλούς μαστόρους, αλλά οι μαστόροι καλοί ήταν οι μικροχωρίτες. Πάλι εγώ το χτίσιμο πέτρα. Χτίσιμο πέτρα, πάλι το ίδιο. Χτίσιμο μάτουρ. Επίσης η μυαλιά, η λεβάτη. Λεβάτη. Στο σπήλαιο των ελεφάντων. Ναι. Αυτό που πήρε Το θεατράκι, το αμφιθέατρο, εμείς το κάναμε. Εγώ το χτίσα. Εγώ το χτίσα παρκές μαζί. Πολύ όμορφο. Ναι. Πήρε την πρύση. Έτσι πήρε καμάρα πέτρα. Έτσι το όνομά μου πάνω. Το όνομά μου. Το 1994. Γραμμένο πάνω. Το έχω μάθει μάρμαρο. Γράφει. Νικόλαο Κατσιορκίου του Πατελής πατέρας. Το παρίστημα στο θέατρο. Μαζί. Αυτό έγινε μεταγενέστερα. Μεταγενέστερα λέω. Το 98 έγινε το θεατράκι. Πρώτα κάνανε την πλακόστρωση για να ανεβαίνει πάνω στη σπηλιά με τη βρύση μαζί. Και μετά το 98 περίπου, το 99 έγινε η μελέτη για το θεατράκι και το αμφιθέατρο. Πόσο σας πήρε να χτίσετε τον δρόμο που πάει από κάτω από την βρύση? Εγώ δεν δούλεψα τότε, ήμουν μικρός. Στο θέατρο τότε. Αλλά στο θέατρο ένα καλοκαίρι φάγαμε εκεί πάνω. Γιατί Την είχαμε πλατεία. Την πλατεία. Εδώ, την πλατεία. Πλάκης. Ο τείχος, ο φόξος, ο αντίκος. Όλα, εγώ το κάμα. Εγώ το κάμα. Τώρα πιάστηκα υπόρτωρα. Από πότε ασχολείσαι με την ξερολιθιά? Από τότε που θυμάμαι, από μικρός. Γιατί ο παππούς μου ήταν χτίστης, ο πατέρας μου, από οικογένεια οικοδόμων προέρχομαι, οπότε από μικρός ακολούθησα αυτή τη δουλειά, μου άρεσε κιόλας. Γεννήθηκες έτσι. και μεγάλωσες εδώ? Όχι, δεν είμαι από εδώ, εγώ είμαι από τη Ρόδο. Ό,τι έχω μάθει, το έχω μάθει στη Ρόδο. Απλά εδώ εξελισσόμουν. Ποια περιοχή της Ρόδου? Στη Ρόδο, πόλη της στην Ρόδου. πόλη της Ναι, πόλη της Ρόδου. Και συγκεκριμένα στο κάστρο μεγάλωσα. Οπότε έχω και μια πρώτη ματιά από... Μου άρεσε και ο τρόπος που χτίζω, μου άρεσαν βασικά της αρχαιότητας πράγματα. Με δελέαζαν τα χτισήματα τους, το πώς τα χτίζαν, το πώς τα στείναν. Έχω επηρεαστεί δηλαδή και από αυτό. Βέβαια, αν μεγάλωσες περιτριγυρισμένος από Ναι, όπως και τον πέτρες. Μπορόλιθο, ας πούμε, που καταλάβαινα ότι είναι μαλακό πέτρωμα το οποίο δουλεύεται πιο εύκολα και το χρησιμοποιούν σε συγκεκριμένα μέρη. Εδώ στο νησί, παράδειγμα, το χρησιμοποιούν για να το σκαλίσουν, να το βάλουν πάνω από από πόρτες, πάνω από ανοίγματα ως επιτοπλίστων. Γιατί είναι ελαφριά πέτρα. Ναι, ελαφριά,
Όχι τόσο, αλλά είναι πιο εύκολα να τις μιλεύσεις. Οπότε να δημιουργήσεις είτε καμάρες, είτε κάποια σκαλίσματα. Τον μπορόλιθο που χρησιμοποιούν εδώ στην Τήλο τον έχουν φέρει από αλλού. Όχι, ως επιτοπλίστων από εδώ τον παίρνουν μπορόλιθο. Υπάρχουν νταμάρια μπορόλιθου. Δεν είναι μεγάλα, αλλά υπάρχουν για τις ανάγκες του νησιού. Τώρα κάποιοι άλλοι, ναι, έχουν φέρει και από αλλού. Ίσως προτίμησαν να φέρουν από αλλού γιατί δεν μπορούσαν να το εξορίξουν από εδώ. Συγκεκριμένα. Αλλά παλιοί, ναι, τα βγάζαν από εδώ. Και που είναι το βασινάρικο. Μου πάει μάλλον χορτό. Το βασινάρικο θα γυρίσει λίγο, πήγε να πω αλατήρι. Α, το φυσάκι, ναι. Ξέρω Το να σου πω. κόμπουν αυτό. Το κόμπουν, το χωράφι, το κόμπουν. Εγώ το κτίσα. Μετά το βετζινάδικο που έχει, όπως πάει το μεγάλο χωριό, μετά το βετζινάδικο εκεί πάνω στη στροφή είναι ο Άης Γιώργης. Ναι, Ναι, δικό μας. εγώ το Εμείς, ο πατέρας μου το. Είναι και 2.000. 2.000, τώρα είναι 23 χρόνια τώρα. Εγώ το κτίσα. Βλέποντας όλες αυτές τις ξερολιθιές που υπάρχουν τριγύρω στο νησί, από παλιά μέχρι πρόσφατα φτιαγμένες, ξεχωρίζεις κάποιες που είναι καλοφτιαγμένες και λες αυτόν τον μάστορα τον παραδέχομαι. Αυτό φαίνεται ότι είναι δουλειά του τάδε. Ή αυτό είναι προχειροδουλειά. Στα πιο σύγχρονα, ναι, ξεχωρίζω ποιοι τα έχουν κάνει και ποιοι βασικά είναι ποιοι τα έχουν κάνει. Στα πιο παλιά, όχι γιατί δεν τους έχω γνωρίσει και είναι πάρα πολύ παλιές οι ξερολιθιές. Αλλά έχει καλύτερες και χειρότερες. Αλλά είναι θέμα το τι πέτρα βγάζαν στο σημείο που ήταν. Γιατί αυτές τις πέτρες χτίζαν, ό,τι βγάζαν, χτίζαν. Οπότε μπορεί ένα σημείο να μην είχε τόσο καλή πέτρα και να είναι πιο άχαρο το χτίσιμο, αλλά τη δουλειά την κάνει. Ο σκοπός ήταν να δημιουργήσουν πεζούλες. Τώρα στα σπίτια χρησιμοποιούσαν και χώμα, λάσπη, χωμάτινη δηλαδή, να γεμίζουν τα κενά και να γίνεται πιο συμπαγές το χτίσιμο, δηλαδή να κρατάει εκεί χωρίς να μετακινηθεί τόσο γρήγορα μια πέτρα. Αυτός είναι και ο σκοπός που βάζαν λάσπη. Όπως στην ξερολιθιά ουσιαστικά έχει υλικό που τη συγκρατεί. Δηλαδή αυτό το υλικό συγκρατεί τις πέτρες, ώστε να μην φύγουν. Αυτός είναι ο σκοπός που μπαίνει και το χώμα πίσω. Ουσιαστικά ένα χτίσιμο είναι και αυτό, με υλικό της φύσης, φυσικό. Εσείς με τον πατέρα σας όταν ήσασταν μικρός, χτίζατε ξερολιθιές, Ναι. χτίζατε καινούργιες ξερολιθιές ή αναστηλώνατε ξερολιθιές που είχαν πέσει, παλιές? Συνήθως τα χωράφια, επειδή είναι ξερολιθιά, παίρνει νερό από πίσω. Και μετά από μερικά χρόνια κάνει κοιλιά, το πετάει. Αυτό το σκάβουμε μετά, το σκάβαμε, βγάλουμε τα θεμέλια και αρχίσαμε να χτίζουμε πάλι ξανά από την αρχή. Αλλά χτίσαμε και καινούργια χωράφια. Αυτή εδώ λες, Ναι. Όπως και αυτός εδώ. Αυτή ήταν μια πιο μεγάλη πλάκα, η οποία την κόψαμε στη μέση για να χρησιμοποιηθεί σε δύο σημεία. Και το οποίο πιθανό να είναι η συνέχεια αυτήν. Όπως και αυτή εδώ, είναι σπασμένη, είναι κομμένη. Φαίνονται τα κοψίματά της. Ήταν πιο μεγάλη και κόπηκε. Ναι. Α, ναι. Και τέριαξε όπως είναι εδώ αυτή. Έτσι ώστε να μείνει. Εδώ υποχώρησε, δεν ξέρω κάποιος το έχει σπρώξει, μπορούμε να κλείσει. Μετακινήσουμε, δηλαδή βλέπεις είναι σαν ένα πάζλ δηλαδή, τύπου. Χρησιμοποιείς ό,τι πέτρα σου ταιριάζει. Κατά αυτόν τον τρόπο περίπου γίνεται η ξερολιθιά. Αν έχεις αθρά σημεία, σφινώνεις από πίσω δηλαδή για να κρατήσεις την πέτρα. Εδώ δεν έπεσε το ανάλογο χώμα, γι' αυτό και έχουν υποχωρήσει. Αλλιώς δεν θα υποχωρούσαν οι πέτρες. Αυτό κάνει το χώμα. Τη συγκρατεί μεταξύ τους και όταν μπουν και δέντρα, οι ρίζες τα κρατάνε. Και ταιριάζει.
είναι, αυτό το έλεγα προηγουμένως, ότι κάποιες πέτρες, τις περισσότερες πέτρες, τις πιάνουμε στα χέρια μας πάρα πολλές φορές. Δηλαδή αυτή την είχα πιάσει για να ταιριάξω εκεί, δεν έκατσε, την άφησα κάπου, άλλο θα ταιριάξει. Μπορώ να την πιάσω πάρα πολλές φορές την ίδια πέτρα στα χέρια μου. Δηλαδή οι περισσότερες πέτρες από αυτές έχουν περάσει από τα χέρια μας τουλάχιστον 3-4 φορές το λιγότερο. Τουλάχιστον 7-10 φορές μπορεί να περάσει μια πέτρα από τα χέρια σου. Μέχρι να καταλήξει, να μπει εκεί που θα μπει. Και αυτή λείπει εκεί. Βλέπεις τι κενό έχει, ανάλογα βρίσκεις το κατάλληλο για να ταιριάξει. Δηλαδή και αυτό εμπειρικά γίνεται, να βλέπεις δηλαδή το χώρο και να ταιριάξεις μια πέτρα βλέποντάς την. Θέλει πολλή εμπειρία για να γίνει αυτό. Ναι. Και γι' αυτό είναι σημαντικό και ο βοηθός ενός τεχνίτη να είναι καλός βοηθός, να μπορεί να σε βοηθάει σε αυτό. Δηλαδή να καταλαβαίνει, να αντιλαμβάνεται τι χρειάζεσαι σαν τεχνίτης. Άρα ουσιαστικά και ο βοηθός πρέπει να ξέρει, να μαθαίνει να χτίζει για να υπολογίζει τις πέτρες που χρειάζεται. Γιατί αν την κάνει ο τεχνίτης αυτή τη δουλειά, θα κάνει ένα χρόνο να το χτίσει μόνος του, αν δεν έχει σημαντική βοήθεια. Αυτή η ξερολιθιά πόσο καιρό σας πήρε σε 3 ανθρώπους που δουλεύατε? Αυτή μας πήρε λιγότερο από μια εβδομάδα, γύρω στις 4 με 5 μέρες. 4,5 μέρες, 5 μέρες με τα μαζέματα. Αλλά ήμασταν ασταμάτητα. Χτίζαμε και είχαμε πέτρα. Αν έχεις πέτρα δίπλα σου, χτίζεις. Αν δεν έχεις, αργείς. Και σημαντικό είναι να υπάρχουν και μεγάλες πέτρες, ώστε να προχωράει η δουλειά. Αν είναι όλες μικρές, είναι και πιο δύσκολη η δουλειά και πιο χρονοβόρα. Εάν δεν βάλεις σημαντικές, δηλαδή μεγάλες πέτρες μέσα, όπως αυτή εδώ, είναι 1 μέτρο πέτρα. Αυτή εδώ πέρα είναι 1 μέτρο μέσα. Δηλαδή αν ήταν καλυμμένη με χώμα, δεν θα καταλάβαινες τον όγκο της. Δεν μετακινούνται εύκολα αυτές. Αυτές μετακινούνται με λωστούς. Έχουν μετακινηθεί περισσότερες πέτρες, μεγάλες. Γιατί είναι τέτοιου τύπου δηλαδή πέτρα, δεν μπορεί να τις σηκώσεις. Αλλά υπάρχουν τέτοιες πέτρες χτισμένες, οι οποίες έχουν μετατοπιστεί με λωστούς. Από 2 άτομα. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Αν είναι καλή η λωστή και τα βάζει σε σημαντικά σημεία, μετακινείται αρκετά εύκολα. Τι εργαλεία χρησιμοποιείτε την ώρα που δουλεύετε την ξερολιθιά? Το βασικό εργαλείο είναι τα χέρια. Μετά χρειάζεται σφυριά, ας πούμε, για αν θέλεις να πελεκείς κάτι ή να σπάσεις μια πέτρα. Τα βάρη τους εξαρτώνται, δηλαδή μπορεί να είναι των 250 γραμμαρίων σφυριά για πιο καλά πελεκύματα ψηλοδουλειάς και μετά πάμε σε πιο βαριά, ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Αν θέλουμε να σπάμε μεγάλα κομμάτια, τουλάχιστον 750 γραμμάρια με 1 κιλό σφυρί το χρειαζόμαστε. Και ένα 250 για πιο βαριές και μετά πάμε στη πιο βαριά, τα 5 κιλά, τα 7 κιλά, ανάλογα. Αν θες να σπάσεις να ανοίξεις ένα πολύ μεγάλο βράχο, θέλεις 7 κιλά σφυρί να έχει βάρος και δύναμη και να αντέχει. Δηλαδή και αυτήν εδώ θα μπορούσαμε να ανοίξουμε. Αν βρεις το σημείο που θες, δηλαδή αυτό εδώ θα ήταν πιο ιδανικό σημείο που έχει τα νερά μέσα. Θα ήθελε αρκετά χτυπήματα, αλλά ανοίγει. Θα μπορούσαμε να ανοίξουμε αυτήν εδώ. Με καμιά 10-15 χτυπήματα, ίσως και να την κάναμε τη δουλειά. Όλες οι πέτρες ανοίγουν. Πού έμαθες να χτίζεις? Μου άρεσε. Μου άρεσε. Σιγά να έχω πάρει και τώρα και κερακτική. Έρθει κοντά μου για να βλέπει και να μάθει. Να μάθει.
Ήταν πιο καλό από μένα. Πιο καλό από μένα. Το κτίχει πολύ ώρα πάνε γιατί. Αυτά είναι. Ακόμη παθητικό. Απλά παλιά ξέρετε τι γινότανε, επειδή ο κάθε ένας είχε το χωράφι του, είχε τα χαλιά του, το κελί του, αυτό. Ο κάθε ένας ήξερε να χτίζει. Γιατί τότε δεν είχαν και τη δυνατότητα να πληρώσω, ξέρω εγώ, τον Ανέστη, τον κύριο Ανέστη, να έρθει να μου χτίσει το αυτό. Αναγκαστικά μάθαινες. Τώρα κάποιοι άλλοι το εξελίξαν, όπως ο πατέρας μου. Και έγινε και μάστορας, παιδί μου, έχτιζε και κανονικά αυτό. Αλλά ο καθένα, ακόμα και οι γυναίκες ξέρανε. Δηλαδή, όταν τους χαλούσε ένα κομμάτι τον τοίχο, ξέρω εγώ, πιάνανε και το χτίζανε σιγά σιγά. Ανορθόδοξα βέβαια, αλλά το χτίζανε, παιδί μου. Και μέσα από εκεί εξελισσότανε η μάθησή σου, να σου πω. Όλοι ξέραν, όλοι γνωρίζανε. Όλος ο κόσμος ήξερε. Παλιά. Απλά κάποιοι άλλοι, όπως ο πατέρας μου, το εξέλιξε παραπάνω και έκανε και δουλειές. Αλλά άμα ρωτήσει και παλιές, τους πιο παλιούς, στην ηλικία του πατέρα μου, θα σου πούνε όλοι. Όλος ο κόσμος ήξερε. Αναγκαστικά και μην το κάνανε. Πώς πέρασες εσύ στην τέχνη, πώς σου μπήκε, ας πούμε, σε η ιδέα ότι ξέρεις τι, ας κάτσω να δω. Όχι, στην αρχή όχι. Σαν χόμπι το βλέπα. Καλά και χόμπι το βλέπω ακόμα. Μ' αρέσει να... εμένα μου αρέσουν τα επαγγέλματα που αφήνεις έργο, ρε παιδί μου, ξέρεις πώς να σου το πω. Δηλαδή, όταν χτίζεις έναν τοίχο και πας την άλλη μέρα σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια και το βλέπεις, το θαύμα, δηλαδή αισθάνεσαι ωραία. Όπως μ' άρεσε από μικρός, κάποια στιγμή ήθελα να ασχοληθώ με τη ξυλουργία, μαραγκός. Γιατί μ' αρέσουν αυτές οι... Και έτσι το είδε. Εντάξει, πήγαινα με τον πατέρα μου που είχε κάτι δουλειές, σιγά σιγά έβαζα τη μία πέτρα πάνω στην άλλη, την άλλη μέρα έπεφτε κάτω ο τοίχος γιατί δεν το βάζα καλά. Και το έμαθα. Δηλαδή, σιγά σιγά μου έλεγε, ρε παιδί μου, ξέρεις. Πώς πρέπει να τη βάλεις, να κάνεις την πέτρα, να την αυτό. Και το εξέλιξα. Απλά εντάξει, έχω και μια τάση τελειομανίας εγώ. Δηλαδή πρώτα θέλω να αρέσει σε μένα και μετά στους άλλους. Άμα δεν μου αρέσει σε μένα, μπορώ να τον γκρεμίσω. Και το έχω κάνει. Να έχω χτίσει ένα τετραγωνικό, ξέρω εγώ, μία μέρα και την άλλη μέρα πήγα και τον γκρέμισα γιατί δεν μου άρεσε. Και το ξανάχτισα. Γι' αυτό το έχω εξελίξει και θεωρούμε από τους καλούς εδώ στο νησί. Έτσι ξεκίνησα. Βασικά και τις δύο μου τις δουλειές σαν χόμπι το βλέπω. Και την κτηνοτροφία. Εσείς είστε χαρούμενος που ξέρει την τέχνη αυτή ο γιος σας από εσάς. Εσύ το αχαίρεσαι που εγώ που χτίζω την πέτρα που έμαθα από σένα. Αυτά. Ωραία. Τώρα μπάστορι. Ναι.